Πλακία κάνει τώρα. Δεν το δίνει ευθεία. Ευθεία πρέπει να το. Α, τώρα εντάξει. Εδώ θα βάλει και εργάτε. Το κόμμα έγινε... Έλα ρε, θα ανέβει τώρα. Άντε ρε Γιώργο! Τον έζωσε ρε φίλε. Ο Γιώργος είναι πονηρός. Δεν έτρεχε, δεν. Δεν οδηγός, Μάκημος, δώσε αγόρι μου, δώσε. Μάλιστα, Μασιμό, περίμενε. Ωραία, πολύ και δεν δουλεύω. Δώσε το πήμα, Γιάννη. Άιντε Γιώργο! Γιώργος Βαραλίγο. Κατά κύριε μην το κόβεις. Το κακό Πού πόσε και χώστε. Δώσε. Δώσε Γιώργο! Μπράβο Γιώργο! Φύγε ρε. Είσαι στην πόρτα ρε. Άντε φύγε. Φύγε ρε. Έλα τούμπα, Άντε ρε Γιώργο! Έλα Δήμο. Ήρθε εδώ και πήγε έπεσε η κύρια. Τρελαθούμε ρε, πώς παίρνει να τόσο μέρος ρε γάμο του. Μα πήγε εδώ μέσα πήγε. Πού πάει τώρα να φύγει το άμα. Όλοι το ίδιο λάθος κάνουν. Τι κακό πράγμα έχω. Κάτσε αργάκι. Έλα Δήμο. Δημητράκη θα πάνε για ό,τι θέλει να πάει σαν να φύγουμε μαζί κάτω. Τώρα θα πάνε.